Ο σωστός, ναι, ο πρόστιχος, ο έξυπνος, ο γοητευτικός. Ναι, για το πρώτο του ραντεβού. Μάλιστα. Έτσι είναι. Για να δούμε τι κάνουν οι άντρες εδώ τώρα. Για να δούμε. Φίλη τηλεθεάτρια, αναρωτήθηκες ποτέ πώς προετοιμάζονται οι άντρες για ραντεβού? Πάμε να ετοιμαστούμε για το πρώτο ραντεβού. Αν όχι, μη σκάς, σου έχουμε τον Αυγερινό να δειγματίσει για να μάθεις. Πολύ άγχος. Ακολουθήστε με. Εν αρχή είναι το ντουζ. Ένα μπανάκι θα χαλαρώσει. Αχ, δεν χαλαρώνουμε, Αυγερινέ μου, με το μπανάκι σου. Δεν χαλαρώνουμε. Και θα δούμε με καλύτερη διάθεση το αγχωμένο πρώτο ραντεβού. Το ξύρισμα. Ξύριστούμε. Αυγερινέ, καλύτερα όχι. Μπα. Ας είμαστε λίγο πιο wild, τι λες. Να διαλέξει το σωστό εσώρουχο. Μιας και το εσώρουχο είναι ένα βήμα πριν την μεγάλη αποκάλυψη, θα πρέπει να είναι κάτι καλό, κάτι εντυπωσιακό. Νομίζω ότι αυτό θα κάνει. Και το ντύσιμο. Νομίζω ότι κάτι ξέχασα. Αλήθεια, Αυγερινέ, με ποια τυχερή έχεις ραντεβού? Είναι πανέμορφη, είναι καλύτερη, είναι φανταστική. Τα λουλούδια θα πάνε στα λουλούδια. Ακολουθήστε με. Αυτά είναι, Ωραίος δεν είναι? Ωραίος είναι. Πολύ ωραίος. Εσύ λάδι βάζεις πριν. Δεν βάζω λάδι εγώ, γιατί δεν έχω αυτό το κόρμι που είναι απλό ο λάδι τώρα. Το Αυγερινού του είναι γυμνασμένο και τα απορροφάει το λάδι. Το δικό μου θα τσουλάει μου στα κάτω, γιατί είμαι αγύμναστος. Ενώ εκεί θα βρει τους κοιλιακούς, θα χοροπηδάει το λάδι. Τσακ, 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 μέχρι να φτάσει κάτω. Και αφιερώνεις και εσύ έτσι τόση ώρα στην επιλογή του σωστού εσώρουχου? Όχι, αλλά πρέπει να αφιερώνει ο άντρας. Δηλαδή, συγγνώμη, εδώ αφιερώνει ο Αυγερινός. Ο Αυγερινός πόση ώρα αφιερώνει, ένα δεκάλεπτο? Είδες, έβγαλε 5-6 να διαλέξει, να διαλέξει το καλύτερο. Τι το καλύτερο μωρέ, εμένα όλα καλά είναι τώρα. Το θέμα είναι όπως είπε η Σταματίνα εκτός βίντεο, δεν την εκθέτω με αυτό που λέω. Σημασία λέει έχει το περιεχόμενο, όχι το σόβρακο. Έτσι δεν είναι? Το περιεχόμενο. Εσύ το είπες αυτό. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι ό,τι και να βάλει αυτό το αγόρι, δεν θα τον κρίνεις από το εσώρουχο. Ωραία, λοιπόν. Και του παππού το άσπρο το παλιό να βάλει. Και επειδή η εκπομπή αυτή δεν φοβάται τις προκλήσεις και εγώ έχω δηλώσει ότι όποιος και να έρθει μπορώ να παλέψω μαζί του για τα μάτια της Σταματίνας, παρακαλώ να πει το δώρο της Σταματίνας. Φωνάξε τώρα αγόρι μέσα. Έλα εδώ αγόρι μου, έλα εδώ. Έλα εδώ αγόρι μου. Έλα αγόρι μου, έτσι, πρέπει να δω. Τι είναι αυτό? Έλα εδώ. Έλα το δώρο. Ο Αυγερινός το στείλε δώρο αυτό για σένα να γουστάρεις. Έλα, έλα. Έλα. Τι είναι αυτό? Άνοιξε εδώ πέρα, άνοιξε εδώ. Άνοιξε, τι δίνουμε εμείς, άντε. Καλά, δεν το πιστεύω. Το αγχωμένο πρώτο ραντεβού. Τι δίνουμε και εσύ κύριε, εμένα ποτέ δεν μου φέρατε τίποτα. Εμένα εδώ μου τους φέρετε κάνουν μια βόλτα και κάνουν βόλτα, κατάλαβες. Για μένα ήταν όλη αυτή η προετοιμασία. Διάβασα ποίημα, μπήκα σε κουτί, ετοιμάστηκα, τι άλλο να κάνω? Αυτά είναι, αυτά Εσύ μου τι άλλο να κάνω, πες μου. Μπήκε σε κουτί, καλά το σου κάνουμε και μπικουτί. Να σε ρωτήσω κάτι. Σε κουτί καλά είναι. Πόσο υπεράνω είσαι που μου φέρες ένα τόσο ωραίο αγόρι? Από πάνω Καλό Βασίλη σήμερα, εμένα μου κάνει το δώρο. Αλήθεια λες. Λοιπόν, έχω να αυτή σου την πω. γραβάτα την είχα ζητήσει εγώ τη φορά. Παρακαλώ τα κοντινά όλα εδώ στο ωραίο αγόρι. Τι διαφημίσεις τώρα θα πας? Όχι αγάπη μου, εδώ ζεις τη στιγμή σου. Λοιπόν, έχω να πω ότι κάθε φορά που παίζεις Αυγερινέλιο είναι τυχαίο που σε βάζουν στην ημέρα που είμαι, γιατί έχω πει ότι είσαι πολύ ωραίο αγόρι. Τυχαία δεν ξέρω, Βασίλη τι λες εσύ? Εγώ την αφήνω γιατί το μάτι της γυαλίζει. Λέω Αυγουστάρι Αυγερινό, βάλε Αυγερινό Δεν στα μάτια γυαλίζει το μάτι μου, απλά είναι ωραίο. Το δικό μου το είδες, για κοίτα το. Για κοίτα το πάνω. Έχει βάλει δύναμη αποκατασταθεί. Αυγερινέ, τι ωραία βίντεο που μας κάνεις. Μόνο για σένα. Μόνο για σένα. Είδες, εδώ υπάρχει δεν έχω συνέστημα. συναγωνισμό και ανταγωνισμό εγώ τώρα, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν βάζει ο Αυγερινός και η πουλια να έρθει εδώ πέρα. Τις έχεις φάει όλες. Μόνο αυτή. Στη δίνω. Έτσι, με δίνεις εσύ. Γιατί νομίζω ότι ταιριάζει. Αυγερινέ, να σε ρωτήσω κάτι. Ήσουν έτσι πάντα τόσο γυμνασμένος και όμορφος από μικρός? Ναι, έτσι γεννήθηκα, ξέρεις. Με το που βγήκα. Ασχολείσαι γενικά? Από μικρός θέλω να γίνω αθλητής βασικά και ασχολιόμουν. Μπορείς να μας τη Δεν σηκώσεις. προέκυψε γιατί. Μπορεί να μας τη σηκώσει λίγο, τη Σταματή να μας τη σηκώσει λίγο. Μπορείς έτσι λίγο να δούμε. On air. Στον αέρα, τι, έτσι να τη σηκώσει λίγο εδώ. Δεν είμαι και Να μας τη σηκώσει τώρα, να μας τη σηκώσει. Ναι, να τη σηκώσει. Σήκωσε την live. Άστο, το παιδί δεν θέλει με το ζόρι. Δεν θέλει, στη θέση αγόρι μου βάζει σίγουρα. Περιποιήθηκα τόση ώρα, περιποιήθηκα, δεν μπορώ. Να σε σιώσα.
Παιδιά, να σηκώσουμε κάτι. Να με σηκώσει τα Ματίνα. Πόσα κιλά, όχι, δεν μπορώ. Η φίβη τη εκπομπή δηλαδή θα ξετυλιστούμε. Δεν μπορούμε να τη σηκώσουμε εμεί εδώ μέσα. Μπορούμε εδώ πέρα μόνο σηκώνουμε ούτως ή άλλως. Εγώ έχω πάει. Καλά, να σου πω. Κοκομπλόκο, λαβιερινό. Χαρά μου να έχουμε ωραία παιδιά στην εκπομπή μας. Λοιπόν, πάρτε τα πλάνα από εκεί τώρα. Στο γενιάτικο δώρο. Συγγνώμη, εδώ, τι πάρτε τα πλάνα. Αυτό είναι. Εδώ, πάρτε τα πλάνα τώρα γιατί θα δούμε. Να πάρω εγώ τη Σαματίνα. Να ρωτήσω τώρα εδώ τα παιδιά. Θέλετε να δούμε άλλο Αυγερινό ή Ζέτα Θεοδωροπούλου με μίνι κόκκινο να κάνει πατινάζ? Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, ο λαός μίλησε. Θέλουμε Ζέτα. Έλα, Αυγερινό. Για να μην παίξω και το βίντεο της Πούτσι από χθες ξανά και γίνει χαμός, έτσι. Γίνει διαδήλωση. Και εγώ Ζέτα.